Ο κύριος Δημήτρης Αντωνιάδης, γεωπόνος γραμματέας του Συνδέσμου Απεντομώσεων Μειοκτονιών Ελλάδος. Χαίρετε, να είστε καλά. Τι κάνετε? Γεια σας. Μας ακούτε? Έχει αρκετά περιστατικά. Σας ακούω πολύ καλά. Έχει αρκετά περιστατικά με κοριούς το τελευταίο διάστημα. Κοιτάξτε, περιστατικά υπάρχουν σε ξενοδοχεία, σε χώρους φιλοξενίας, βραχυχρόνιας μίσθωσης, καμιά φορά μπορεί να εμφανιστούν σε στρατώνες, όπως και τον παλιό καλό καιρό, σε χώρους τι εννοείτε, και τώρα υπάρχουν τέτοια, ναι. Αυτό που ήθελα να πω είναι αυτό που ακούγεται συχνά το σε έξαρση είναι λίγο σχετικό. Δηλαδή. Καταρχήν θα πρέπει να υπάρχει επιστημονική τεκμηρίωση για αυτό που ακούγεται ότι είναι σε πολύ μεγάλη έξαρση. Δηλαδή τι θέλω να πω με αυτό? Θα πρέπει να γίνουν κάποιες μελέτες, να μετρήσουμε πληθυσμούς και να γίνει μια συγκριτική μελέτη σε μια χρονική περίοδο, ας πούμε, ίσως μηνών ή και ετών. Δεν υπάρχουν τέτοια διαθέσιμα στοιχεία αυτή τη στιγμή. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει στο μέλλον. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι για κάθε οργανισμό ο οποίος δημιουργεί προβλήματα, όπως και η κοργή, υπάρχει φυσιολογικά κάποια περίοδος του χρόνου που παρατηρείται έξαρση, όπως το καλοκαίρι ή και το φθινόπωρο, γιατί έχουμε έναν Οκτώβριο με 80-90% υγρασία και θερμοκρασία 25-26 βαθμούς, αλλά μπορεί και από ανθρωπογενείς παράγοντες να υπάρχει μια έξαρση. Μετακινήσεις κλπ. Αυτό το χειμώνα η δραστηριότητά τους θα μειωθεί έως και θα μηδενιστεί. Και αυτό που ακούμε τις τελευταίες μέρες τώρα για τις κατσαρίδες σε σχέση με τους κοριούς, ισχύει? Δηλαδή, για πείτε μου, γιατί δεν ότι ακούσαμε από έρευνες ότι επειδή χρησιμοποιούμε πάρα πολλά κατσαριδοκτώνα, έτσι, ναι, έχουμε λιγότερες κατσαρίδες, με αποτέλεσμα να έχουμε μεγαλύτερη έξαρση και εξάπλωση κοριών. Γιατί οι κατσαρίδες ψιλοεξαφανίζουν τους κοριούς. Ωραία κουβέντα κάνουμε. Δεν ξέρω να σας το πω πιο επιστημονικά, να με συγχωρήσετε. Κοιτάξτε, δεν είναι, οι κατσαρίδες δεν ανταγωνίζονται τους κοριούς, να το πω έτσι. Ναι. Επίσης οι κατσαρίδες βρίσκονται σε διαφορετικά σημεία. Οι συνήθεις κατσαρίδες μεγάλες που βλέπουμε το καλοκαίρι, η αμερικάνικη κατσαρίδα βρίσκεται κυρίως σε αποχετευτικά συστήματα, σε αποθήκες, σε υπόγεια, σε χώρους σκοτεινούς και υγρούς, όπου δεν πάει. Ελάτε να σας πω, κύριε Αντωνιάδη, επειδή είμαστε και δημόσιο μέσο, αφήστε το, όταν έρθεις αντιμέτωπος με την κατσαρίδα, είναι ένα σοκ. Επιστημονικά ασφαλώς. Επιστημονικά το εξηγεί. Επιστημονικά είναι μεσημέρι, ο κόσμος θα πάει για φαγητό σε λίγο. Λοιπόν, κύριε Αντωνιάδη. Εγώ ποτέ δεν κατάλαβα γιατί αυτά τα πλάσματα πρέπει να υπάρχουν. Είναι και αυτά μέρος της φύσης. Έτσι, πείτε τα. Γιατί μπορείτε να μου εξηγήσετε? Όχι. Θέλω να μου πει τη χρησιμότητα της κατσαρίδας. Για να δουλεύει ο Σύνδεσμος Απεντομώσεων, να δουλεύουν οι απεντομώσεις, γι' αυτό, έτσι δεν είναι? Εμείς, κοιτάξτε να δείτε, εμάς ο ρόλος μας είναι περισσότερο θεσμικός, δηλαδή εκπροσωπούμε. Θεσμικά απαντήστε μου, είναι το επάγγελμά σας. Γιατί πρέπει να υπάρχουν οι κατσαρίδες, γιατί ωφελούν στον πλανήτη οι κατσαρίδες, δηλαδή με συγχωρείτε. Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει μια ισορροπία στον πλανήτη. Έτσι, δηλαδή κάποια είδη τα οποία θεωρητικά είναι κακά, μπορεί να ανταγωνίζονται κάποια άλλα είδη τα οποία είναι περισσότερο κακά, να το πω έτσι. Ναι. Δεν υπάρχει κάποια σαφής απάντηση γιατί το ένα και γιατί το άλλο. Όταν ένα είδος εξαφανίζεται, συντρέχουν πάρα πολλοί παράγοντες για να κάπου θα χρειάζονται οι κατσαρίδες. Τώρα θα πιάσουμε τη συζήτηση. Μπορεί να αποτελούν πολύ απλά τροφή για πουλιά, για άλλα αρπακτικά. Είμαι μαλώνετε. Εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Αντωνιάδη. Να είστε καλά. Λοιπόν, ωραία κουβέντα μεσημεριάτικα. Ήθελε τη λεπτομέρεια.